Διαλογισμός άνθησης, απελευθέρωσης και νέας αρχής. Κάθισε στην άνετη θέση του διαλογισμού και κλείσε απαλά τα μάτια σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη. Κράτησε για λίγο τον αέρα και έπειτα αφήσε τον αργά να φύγει από το στόμα. Ξανά. Εισπνοή και εκπνοή. Και άλλη μία. Με κάθε σου ανάσα έρχεσαι όλο και πιο βαθιά μέσα σου, στο κέντρο σου. Άφησε το σώμα σου να βαρύνει. Επίτρεψέ του να χαλαρώσει και να φεθεί. Άσε τους ώμους να πέσουν, το μέτωπο να μαλακώσει. Δεν χρειάζεται να προσπαθείς, απλά να επιτρέπεις. Και τώρα φέρε όλη σου την προσοχή στην καρδιά σου. Και φαντάσου ότι εκεί υπάρχει ένα απαλό φως. Ένα μικρό, ζεστό, χρυσό φως που πάλεται. Σαν να περιμένει. Με κάθε εισπνοή αυτό το φως μεγαλώνει. Και με κάθε εκπνοή απλώνεται μέσα σου. Και τώρα φαντάσου ότι βρίσκεσαι μπροστά σε μια πύλη. Μια ενεργειακή πύλη που σου οδηγεί σε ένα νέο κύκλο. Σε μια νέα εκδοχή του εαυτού σου. Αυτή είναι η πύλη της ιαρινής ησημερίας. Είναι η πύλη της άνοιξης. Η πύλη της αναγέννησης. Η πύλη της δικής σου άνθησης. Και στάσου για λίγο μπροστά της. Και αναγνώρισε. Όλα όσα κουβαλάς μέχρι σήμερα. Παλιές σκέψεις, παλιές πληγές, παλιά βάρη, παλιούς ρόλους. Ό,τι σε έχει κρατήσει πίσω, ό,τι σε έχει περιορίσει. Δεν χρειάζεται να τα αναλύσεις. Απλά νιώσε τα. Και τώρα φαντάσου ότι κρατάς στα χέρια σου ένα δοχείο και μέσα σε αυτό τοποθετείς όλα εκείνα που θέλεις να αφήσεις τώρα πίσω σου. Ό,τι δεν σου ανήκει πια, ό,τι ολοκλήρωσε τον κύκλο του. Και καθώς το κρατάς και τα τοποθετείς, πες μέσα σου. Σε ευχαριστώ, σε τιμώ και τώρα σε αφήνω. Και τώρα δες πώς τοποθετείς αυτό το δοχείο απαλά στη γη και η γη το απορροφά και το μεταμορφώνει. Το καθαρίζει και το επιστρέφει στο φως. Και είσαι ελεύθερη. Τώρα κοίτα ξανά την πύλη μπροστά σου. Έχει αρχίσει να φωτίζεται, να ανοίγει, να σε καλεί. Πάρε μια βαθιά ανάσα και όταν είσαι έτοιμη πέρασε μέσα. Και καθώς περνάς νιώθεις μια αλλαγή. Σαν να αλλάζει η ενέργεια γύρω σου και μέσα σου. Και τώρα βρίσκεσαι σε ένα νηξιάτικο τοπίο, φωτεινό, ζωντανό, γεμάτο άνθη.
και ο ήλιος αγγίζει απαλά το δέρμα σου και ο αέρας είναι γεμάτος ζωή και κάθε κύτταρο του σώματός σου ξυπνά. Κάθισε ή στάσου μέσα σε αυτό το τοπίο για λίγο και νιώσε. Είσαι εδώ για να ανθίσεις και από τα πέλματά σου αρχίζουν να απλώνονται ρίζες βαθιά μέσα στη γη, να σε στηρίζουν, να σε γιώνουν και να σε θρέφουν. Και από τον ουρανό ένα φως κατεβαίνει και εισέρχεται από την κορυφή του κεφαλιού σου. Και τώρα είσαι ένας αγωγός μεταξύ ουρανού και γης και μέσα σου γεννιέται ισορροπία, δύναμη, ζωή. Φέρε την προσοχή σου ξανά στην καρδιά σου και δες την ανοίγει σαν ένα λουλούδι, πέταλο πέταλο, χωρίς πίεση, χωρίς φόβο, μόνο με εμπιστοσύνη. Και μέσα από αυτή την καρδιά αρχίζει να ρέει φως σε όλο σου το σώμα και πέρα από αυτό, στο ενεργειακό σου πεδίο. Και τώρα πες μέσα σου, επιτρέπω στον εαυτό μου να ανθίσει. Επιτρέπω στο καλό να έρθει στη ζωή μου. Είμαι έτοιμη για τη νέα μου εκδοχή. Και νιώσε το, όχι σαν σκέψη, αλλά σαν αλήθεια. Και τώρα φέρε μπροστά σου την εικόνα της ζωής σου όπως θέλεις να είναι. Χωρίς περιορισμούς, χωρίς φόβο. Δες τον εαυτό σου. Να ζει με αυθονία, με αγάπη, με ελευθερία. Νιώσε πως είναι αυτό. Νιώσε πως αναπνέεις, πως κινείσαι, πως λάμπεις. Και τώρα επίτρεψε αυτή την εικόνα να ενσωματωθεί μέσα σου, να γίνει κομμάτι σου, σαν να συμβαίνει ήδη. Γιατί η πραγματικότητα αρχίζει από μέσα. Και τώρα νιώσε γύρω σου πως όλος ο χώρος σε στηρίζει. Η ίδια σου η ζωή σου λέει ναι. Και πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησε αυτή την ενέργεια να εγκατασταθεί πλήρως, να ριζώσει και να μείνει. Μείνε για λίγο εδώ, στη σιωπή, στην παρουσία και στην αίσθηση. Νιώσε την αλλαγή. Και όταν νιώσεις έτοιμη, φέρε απαλά την προσοχή σου πίσω στο σώμα σου. Κίνησε τα δάχτυλά σου, τα χέρια, το σώμα και άνοιξε τα μάτια σου, κρατώντας μέσα σου αυτή τη νέα ενέργεια, αυτή τη νέα αρχή, αυτή τη νέα εκδοχή σου. Και να θυμάσαι, δεν περιμένεις να ανθίσει η ζωή σου. Εσύ ανθίζεις και η ζωή ακολουθεί.